Spider-Man. Στη Spider-Man. 3 μετάλλια. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τα σάρωσε όλα. Πολύ είναι εσύ. Βέβαια. Μπράβο. Γύρω-γύρω έτρεχε και στο τέλος πήρα και πήγε πρώτος. Α, μια χαρά. Μα πολύ πάει από την αρχή. Και κάνει και καταδύσεις. Πού πολύ πάει. Γιατί είναι παπάς του. Πού πολύ πάει. Πού ρε παιδί μου, στο Άκα, στη μεγάλη Θεσσαλονίκη, ωραία, έχω πάει και πολύ ωραία. Δημήτρη, ρώτησε τον τι ομάδα είναι. Ολυμπιακός βέβαια. Όχι, κύριε, είναι τον Τι Τούλιο το Καλέ. λες, εντάξει, δεν μπορούμε να τα πούμε όλα. Ποιος έκανε πάνω. Δώστε μας το βάλω. Τα βράδια μας έχουν φάει. Δώστε μας το βάλω. Να μας βάλω και λίγο στο Κωνσταντίνο. Βέβαια, ο Κωνσταντίνος ήταν εδώ παρέα. Τα μισελάκια στο σημειώμα. Τώρα άμα του δώσετε κι άλλο να φάει, στο τέλος θα του κάνει το μαλλιό. Έλα, κορίτσια. Απ' έξω, να τα βάλω απ' έξω. Τώρα θα σου βάλω. Ένα φυλάκι για να φύγει.